τραβήξεις από εδώ για να δείξεις ότι στο διαλάβει μόνο αυτό. Πάμε. Ωραία. Ωραία. Ξεκίνα. Λοιπόν. Περίμενα από κοντά. Πάμε. 5, 10, 5. Escape. Περίμενε, θα βάζεις σακούλα τώρα. Περίμενε. Πάμε. Run. Περίμενε. Λοιπόν, θα τραβήξεις τώρα, γιατί με θα κάνω το χέρι λογικά θα κάνει τη διαδικασία τράβα. Περίμενε λίγο, περίμενε λίγο να πάω πίσω. Τραβάω. Περίμενε λίγο. Πάμε. Όπα. Το λαμπάκι πάνω μας είναι σβηστό μισό.